Τι σας έρχεται στο μυαλό όταν σας πω χαμάμ αγκιστρό? Ίσως και όχι πολλά, έτσι. Λογικό. Γιατί η αλήθεια είναι πως δεν γνωρίζουμε και πολλά σχετικά με αυτά τα χαμάμ. Οπότε πάμε λίγο από την αρχή να σας πω κάποια πράγματα για αυτό το ξεχωριστό μέρος της Μακεδονίας. Ξεκινήσαμε λοιπόν από το Χέρσο του νομού Κιλκής, με προορισμό τα ελληνοβουλγαρικά σύνορα, στον Προμαχώνα, όπου και εκεί βρίσκεται το χωριό Άγκιστρου. Αν και ο δρόμος δεν είναι και στην καλύτερη του κατάσταση, μας αποζημιώνει αυτό το μοναδικό τοπίο. Αρχικά περνάμε τη λίμνη Δοϊράνη, ενώ σε όλη τη διαδρομή μας κάνει παρέα ο ποταμός Τριμώνας, καθώς και η άγρια ομορφιά του όρους Μπέλες. Το Άγκιστρο είναι το βορειότερο χωριό του νομού Σερών, όπου απέχει την Θεσσαλονίκη μόλις 119 χιλιόμετρα. Επί τουρκοκρατίας ονομαζόταν Τσιγκέλη και το χαμάμ ήταν προνόμιο του Μπέι, όπου το απολάμβανε μαζί με το χαρέμι του. Βρίσκεται λίγο έξω από το χωριό και στον ίδιο προάβλιο χώρο μαζί με το βυζαντινό χαμάμ λειτουργούν επιπλέον 8 σύγχρονα χαμάμ έτοιμα να σας προσφέρουν απόλυτη χαλάρωση 24 ώρες το 24ωρο. Θα χαρούμε πολύ να μας βοηθήσετε κάνοντας εγγραφή στο κανάλι μας. Γι' αυτό πατήστε αυτό το όμορφο κόκκινο κουμπάκι κάτω δεξιά. Ένας αστικός μύθος λέει ότι εδώ έρχονται ζευγάρια που δεν μπορούν να πιάσουν εύκολα παιδί και τα αποτελέσματα είναι πάντα θετικά. Βέβαια το χαμάμ βρισκόταν εκεί πολύ πριν την τουρκοκρατία. Για την ιστορία λοιπόν, είναι το παλαιότερο βυζαντινό χαμάμ στην Ελλάδα, όπου χρονολογείται από το 950 μετά Χριστού και χαρακτηρίζεται ως ένα σπουδαίο πολιτισμικό μνημείο. Αν και το Άγκιστρο, μέσα στο πέρασμα των χρόνων, έζησε αρκετές φορές την παρακμή λόγω των Βαλκανικών πολέμων, τον Ελληνοϊταλικό πόλεμο, την ναζιστική εισβολή, καθώς και τον εμφύλιο πόλεμο, και μόλις το 1990 ξεκίνησε να αλλάζει η εικόνα του, όπου άρχισε και η αξιοποίηση των λουτρών. Στην πλατεία του χωριού βρίσκεται ένας πέτρινος πύργος, όπου επί τουρκοκρατίας χρησιμοποιήθηκε ως φυλακή και ως τόπος εκτελέσεων. Στις τέσσερις γωνίες του υπάρχουν ακόμα επέτρινες εξοχές, στις οποίες έστειναν τις αγχώνες για τις εκτελέσεις. Τώρα πια στον πύργο υπάρχει μια νεότερη κατασκευή, όπου τοποθετήθηκε ένα ρολόι. Εκτός βέβαια των χαμάμ, υπάρχουν αρκετά ταβερνάκια για να απολαύσετε τα εξαιρετικά παραδοσιακά πιάτα της περιοχής. Πλέον το Άγκιστρο είναι ένα υπέροχο παράδειγμα εναλλακτικού τουρισμού, που πρέπει να αξιοποιηθεί πολύ παραπάνω από την τοπική περιφέρεια και διοίκηση. Μαζί λοιπόν με τη λίμνη Κερκίνη, τα γύρω χωριά της και τα γραφικά Άνω Πορόγια, πρέπει να μπει οπωσδήποτε στην ταξιδιωτική σου λίστα μαζί με όλα όσα πρέπει να δεις στη Μακεδονία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που καθίσατε μέχρι το τέλος και αυτού του βίντεο. Μέχρι το επόμενο, γεια χαρά!